Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε τον δικό μας συναγερμό σεισμού με βάση τις αρχές της φυσικής, χρησιμοποιώντας ένα απλό ηλεκτρικό κύκλωμα. Ζούμε σε μια χώρα που δοκιμάζεται από σεισμούς, γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να τους αντιλαμβανόμαστε εγκαίρως και φυσικά να ξέρουμε πώς να αντιδράσουμε και να προστατευτούμε στην περίπτωση σεισμού. Για αρχή τα βασικά. Τι είναι σεισμός? Ένας σεισμός είναι μια βίαιη ανατάραξη στον φλοιό της γης που απελευθερώνει τεράστια ποσά ενέργειας. Η ενέργεια μεταφέρεται με τη μορφή σεισμικών κυμάτων και φτάνει μέχρι την επιφάνεια, όπου προκαλεί τις δονήσεις που νιώθουμε. Το σημείο της επιφάνειας της γης που βρίσκεται πιο κοντά στο σημείο όπου συμβαίνει ο σεισμός ονομάζεται επίκεντρο του σεισμού. Η μελέτη και η ανίχνευση των σεισμών γίνεται από ειδικά επιστημονικά όργανα, τα σεισμόμετρα ή τους σεισμογράφους. Οι σεισμογράφοι καταγράφουν τις ταλαντώσεις που προκαλεί ο σεισμός στο έδαφος και μπορούν να μας δώσουν δεδομένα όπως η τοποθεσία, το επίκεντρο και το μέγεθός του. Πανεπιστήμια όλης της χώρας και το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών έχουν δημιουργήσει ένα δίκτυο σταθμών που παρακολουθούν τη σεισμική δραστηριότητα σε όλη την Ελλάδα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για το συναγερμό μας είναι μια σταθερή επιφάνεια από ξύλο ή σκληρό χαρτόνι, λίγο αλουμινόχαρτο, ένα λαμπάκι LED, έναν βομβητή ή buzzer, 2 μπαταρίες και μια μπαταριοθήκη, λίγο σύρμα ή εναλλακτικά, άμα δεν έχετε, μπορείτε να ξεγυμνώσετε ένα χοντρό καλώδιο. Ηλεκτρολογική ταινία, λίγο καλώδιο για τις ενώσεις, ένα κοφτάκι. Χρειαζόμαστε μια σταθερή βάση ή ένα περίβλημα και μια μάζα που θα μπορεί να ταλαντωθεί ελεύθερα όταν υπάρχει μια σεισμική δόνηση. Όπως για παράδειγμα ένα μπαλάκι που κρέμεται ή ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο, στη δικιά μας περίπτωση. Έπειτα, χρειαζόμαστε ένα σύστημα καταγραφής, όπως για παράδειγμα μία βελόνα που θα σημειώνει τις ταλαντώσεις στο χαρτί ή ένα σύγχρονο ψηφιακό σύστημα. Πώς θα κάνουμε τη σεισμική δόνηση να ενεργοποιείται στο συναγερμό μας? Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα απλό ηλεκτρικό κύκλωμα ως σύστημα προειδοποίησης. Για να δημιουργήσουμε την κατασκευή μας, θα χρειαστεί να ακολουθήσουμε τα εξής βήματα. Πρώτο βήμα, κατασκευή της βάσης. Για αρχή θα φτιάξουμε το πρώτο στέλεχος της κατασκευής μας, το οποίο είναι ένας δακτύλιος με ένα ποδαράκι, το οποίο θα στηριχτεί πάνω στη σταθερή μας βάση. Κόβουμε 3 κομματάκια ταινία για να κολλήσουμε το ποδαράκι κάτω. Στερεώνουμε το δακτύλιο με το ποδαράκι, έτσι ώστε να αφήσουμε χώρο για να μπουν οι μπαταρίες, το λαμπάκι και το buzzer. Δεύτερο βήμα είναι η ανάρτηση του ταλαντωτή. Σκοπός μας είναι να δημιουργήσουμε ένα σύστημα που θα μπορεί να ταλαντώνεται σε σχέση με τη θέση ισορροπίας του όταν υπάρχει μια δόνηση, όπως αυτή που προκαλείται από ένα σεισμικό κύμα. Για τον σκοπό αυτό θα χρησιμοποιήσουμε ένα σύρμα για να φτιάξουμε έναν γάτζο, από τον οποίο θα κρεμάσουμε μια μπάλα από αλουμινόχαρτο. Η μπάλα θα πρέπει να κρεμαστεί από το γάτζο με τέτοιο τρόπο ώστε και να ταλαντώνεται ελεύθερα, αλλά και να βρίσκεται σε επαφή με την μπαταρία και να κλείνει το κύκλωμα. Κόβουμε ένα μικρό κομματάκι σύρμα για να φτιάξουμε απάνω την μπάλα. Στο μικρό κομματάκι φτιάχνουμε 2 γατζάκια από τις 2 πλευρές. Και το άλλο το φτιάχνουμε να έχει ένα ωραίο ποδαράκι για να στηρίζεται πάνω στη βάση. Και θα το κολλήσουμε πάλι με μονοτική ταινία κάτω. Τελικά τα 2 στελέχη πρέπει να είναι έτσι, ο δακτύλιος να είναι από κάτω και από πάνω να έρχεται ο γάτζος. Φτιάχνουμε και το γατζάκι. Τώρα παίρνουμε ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο και το τσαλακώνουμε πάνω στη βάση της μπαλίτσας. Είμαστε έτοιμοι να κρεμάσουμε την μπαλίτσα μας πάνω από το δακτύλιο. Ευθυγραμμίζουμε το δακτύλιο έτσι ώστε η μπαλίτσα να βρίσκεται περίπου στο κέντρο του δακτυλίου. Αυτό που θέλουμε είναι να έχουμε έναν δακτύλιο και στη μέση του να αιωρείται το μπαλάκι με το αλουμινόχαρτο. Βήμα τρίτο, η δημιουργία του διακόπτη του συναγερμού. Πριν κατασκευάσουμε το ηλεκτρικό κύκλωμα, θέλω να παρατηρήσετε ότι η κατασκευή μας αποτελείται από 2 μεταλλικά στελέχη. Το ένα είναι το ποδαράκι μαζί με το δακτύλιο και το άλλο είναι το ποδαράκι μαζί με την μπάλα. Τα 2 στελέχη δεν ακουμπάνε, εκτός εάν η μπάλα ακουμπήσει το δακτύλιο, πράγμα που θα συμβεί στην περίπτωση του σεισμού. Άρα λοιπόν, αν ενώσουμε τα 2 στελέχη με μια μπαταρία, το κύκλωμα δεν θα κλείνει παρά μόνο όταν η μπάλα ακουμπάει στο δακτύλιο. Ήρθε η ώρα να βάλουμε την μπαταρία και να συνδέσουμε το μαύρο καλώδιο με το ποδαράκι που ενώνεται με το δακτύλιο. Στη συνέχεια θα συνδέσουμε το θετικό πόλο της μπαταρίας, δηλαδή το κόκκινο καλωδιάκι, σε σειρά με το buzzer και το λεντάκι, χρησιμοποιώντας αυτά τα 2 βοηθητικά καλώδια που έχουμε ξεγυμνώσει τις άκρες τους από πριν. Εφόσον το κοντό καλωδιάκι πηγαίνει στον αρνητικό πόλο, το μακρύ πηγαίνει προς το κόκκινο. Άρα συνδέουμε τον buzzer πάνω εδώ. Τέλος, πρέπει να ενώσουμε το κοντό ποδαράκι του LED με το στέλεχος από το οποίο κρέμεται το μπαλάκι. Το κύκλωμά μας έχει ως εξής. Το ρεύμα ξεκινάει από την μπαταρία, περνάει μέσα από τον buzzer, στη συνέχεια μέσα από το λεντάκι, μετά ανεβαίνει σε αυτό το στέλεχος και βρίσκεται στην μπάλα. Σε περίπτωση σεισμικής δόνησης,
η μπάλα θα κουμπίσει το δακτύλιο και θα κλείσει το κύκλωμα, με αποτέλεσμα, όπως βλέπετε, να ανάβει το λαμπάκι. Θα περιμέναμε να ακούγεται και το buzzer, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν έχουμε αρκετό ρεύμα για να τροφοδοτήσουμε και τις δύο συσκευές. Η πιο απλή λύση σε μια τέτοια περίπτωση είναι να προσθέσουμε ακόμα ένα ζεύγος μπαταριών στο κύκλωμά μας. Ο τρόπος για να ενισχύσουμε μια μπαταρία είναι να συνδέσουμε μια δεύτερη σε σειρά δίπλα της. Δηλαδή το μαύρο της μίας με το κόκκινο της άλλης, έτσι ώστε από τη μία να φεύγει μαύρο και από την άλλη κόκκινο, λειτουργώντας μαζί σαν μια μπαταρία. Εδώ πέρα βλέπετε το μαύρο που πηγαίνει σε μια μπαταρία, το κόκκινο που βγαίνει από αυτήν και συνδέεται με το μαύρο της επόμενης και τέλος το κόκκινο που βγαίνει από τη δεύτερη μπαταρία. Πάμε να δούμε αν δουλεύει η κατασκευή μας. Ήρθε η ώρα να προκαλέσουμε σεισμικές δονήσεις. Προκαλώντας ταλαντώσεις στο επίπεδο της σταθερής μας επιφάνειας, η μπάλα κινείται από τη θέση ισορροπίας της. Με τη μετακίνηση της μπάλας κλείνει ο διακόπτης και έτσι το ρεύμα περνάει από την μπαταρία μέσα από τον buzzer και το λεντάκι. Έτσι, ο συναγερμός μας ενεργοποιείται και μας ειδοποιεί για τις σεισμικές δονήσεις. Και πάμε τώρα να κάνουμε μια προσομοίωση σεισμού. Όπως βλέπετε, το λεντάκι ανάβει και ακούμε και τον ήχο από τον buzzer. Έτσι, ο συναγερμός μας ενεργοποιείται και μας ειδοποιεί για τις σεισμικές δονήσεις. Επισκεφτείτε τον οδηγό της δραστηριότητας για περισσότερες πληροφορίες, αναλυτικές οδηγίες και πηγές.